Λοιπόν, ακούστε με λίγο οι γυναίκες έξω προσεκτικά. Γιατί μιλάω καθημερινά μαζί σας και δεν σας τα έχουν πει αυτά οι γονείς σας και ο πατέρας σας. Οπότε κάποιος πρέπει να σας τα πει. Ήρθα σήμερα μια ασκούμενη. Εννοείται μαθαίνω και όλα τα μυστικά σας, όλες τις σχέσεις σας, ποιος σας την έπεσε στη δουλειά, ποιον να βγείτε, ποιον να συνεχίσετε να μιλάτε, ποιον να κυνηγήσετε με ρωτάνε οι ασκούμενες μου. Οπότε τι να κάνω, τους λέω τη γνώμη μου. Τους λέω τι θα έκανα εγώ στη θέση τους. Μερικές φορές αναγκάζομαι να του λέω: ξέρεις τι, αυτός είναι καλό παιδί, αλλά είναι ανώριμος. Δεν ξέρει ακόμα τι θέλει. Αν τον θέλεις εσύ αρκετά, πρέπει να τον κυνηγήσεις εσύ, να τον διεκδικήσεις. Γιατί ακόμα πολλοί είναι παιδάκια. Άλλες φορές λέω: ξέρεις τι, αυτός είναι τρόλ. Προχώρα στον επόμενο. Όμως, σήμερα είχαμε μια ιδιαίτερη συζήτηση με μια ασκούμενή μου. Μου λέει, καταρχάς με ρώτησε από πού πήρα αυτό και πόσο έκανε και το καθεξής. Και μετά ξεκίνησε να μου λέει κάποια πράγματα που θέλει να αγοράσει η ίδια. Μάρκες, έτσι ξέρετε. Designer clothes και τσάντες και. Τι άλλο έλεγε. Έλεγε κάτι τσάντες παπούτσια. Και. Τσιλό άκουσα προσεκτικά. Δεν γίνεται να δουλεύεις και να βγάζεις τον βασικό μισό, τα χρήματα που βγάζουν οι περισσότερες κοπέλες που δουλεύουν. Λίγες βγάζουν περισσότερα. 2, 3, 4, 5, 10 πλάς χιλιάρικα. Πάρα πολύ λίγες. Δεν είναι να δουλεύεις για 700-800 χίλια ευρώ και 1500 να δουλεύεις. Και να πας να σκάσεις 1000 ευρώ σε μια τσάντα, που είναι το ελάχιστο για μια τσάντα μάρκας, ή 800 ευρώ για ένα παπούτσι, ή 2 χιλιάρικα για ένα παπούτσι και μια τσάντα, ούτε καν. Σε άκουσα με. Μου λέει ναι, αλλά θέλω να παίρνω. Λέω το καταλαβαίνω τι θες να πάρεις. Αν ήμουν στη θέση σου, τι θα έκανα ως κυρίαρχη γυναίκα. Τι θα έκανα. Αυτό που θα έκανα ήταν, δεν θα ξόδευα τα λίγα χρήματά μου. Αν είναι να πάρεις ένα παπούτσι 800 ευρώ ή μια τσάντα 800 και 1000 ευρώ, είναι το 100% του μισθού σου. Ανεπίτρεπτο. Όχι, αυτό δεν είναι σοβαρή κίνηση οικονομική. Και ας μην είμαι οικονομικός σύμβουλος. Τι θα έκανα αν ήμουν γυναίκα. Δεν ξοδεύεις τον μισθό σου σε τέτοιες ανοησίες, επιφανειακά πράγματα που ταυτόχρονα χάνουν και την αξία τους. Τη λέω: αν θέλεις δε και καλά να πάρεις κάτι με το χατζηλίκι σου από τη δουλειά σου, πάρε κανένα κόσμο τουλάχιστον στο μέλλον να κρατήσει και την αξία του. Δεν τη χάσει, είναι καλό. Άμα θες κάποια στιγμή το δίνεις και το καθεξής. Κάτι χρυσό, κάτι οτιδήποτε. Της λέω: αν ήμουν γυναίκα, θα συγκεντρωνόμουν στην ουσία. Ποια είναι η ουσία? Η ουσία είναι να μην χάνεις τον χρόνο σου με τους losers στη δουλειά σου που δουλεύουν για τον ίδιο μισθό. Να μην χάνεις τον χρόνο σου με άντρες που δεν είναι ικανοί οικονομικά. Και δεν αρκεί μόνο να είναι ο άλλος ικανός οικονομικά, πρέπει να είναι πολυδιάστατος, η αλήθεια είναι. Αλλά να αυξήσεις την αξία σου. Πώς αυξάνεις την αξία σου? Δεν μπορείς να είσαι απαρατήρητη. Δεν μπορείς να είσαι σαν όλες τις γυναίκες. Ένα 60-60 κιλά, ένα 70-75 κιλά, ή σκέψου τώρα να έχεις και περιτά κιλά, να έχεις και τόνους λίπους πάνω σου. Πρέπει να συγκεντρωθείς στα βασικά. Τι θα σε κάνει η τσάντα? Η τσάντα δεν θα σε κάνει να χάσεις 25 κιλά, να αυξήσεις την αυτοποίθησή σου, το σεξαπίλ σου, την ελκυστικότητά σου, τη θηλυκότητά σου. Τελείωσε. Καλά Χριστούγεννα. Μένεις λιπαρή, χαλαρή και πλαδαρή. Όχι. Τι θα έκανα? Θα έχανα τα κιλά. Λέω: συγκεντρώσου τις θερμίδες σου. Πρόδεσαι προπονητικά, έχουμε να χάσουμε 5 κιλά λίπους ακόμα. Θα σλιμάρει μέση σου, θα μεγαλώσουν οι γλουτοί κι άλλο. Θα σφίξει το μπουτάκι, θα δυνατήσει, θα πέσει πόδι, θα βελτιωθεί το πρόσωπό σου που είσαι απίστευτα γλυκιά. Θα φαίνεσαι καλύτερα από ποτέ. Αυτό αυξάνει τις επιλογές σου. Και δεν είναι κακό να το πω αυτό. Αν ήμουν γυναίκα, θα έβρεις, επειδή μετά θα είχα ανώτερες επιλογές, της λέω: λίγα από αυτά τα χρήματα, αν θες να τα κάνεις να αξίζουν, επένδυσέ τα στο να πηγαίνεις κάπου σε ένα καλύτερο μέρος, να έχεις πρόσβαση σε καλύτερους άντρες. Δεν μπορείς να περιμένεις να βρεις άντρα στη δουλειά σου. Στην καλύτερη θα είναι ο υπεύθυνός σου που βγάζει 400 ευρώ παραπάνω από σένα. Καλά Χριστούγεννα. Οπότε μένεις φτωχιά και μένεις λιπαρή και συμβιβάζεσαι και. Όχι. Και πάλι θα κάθεσαι να δουλεύεις γιατί για να πάρεις την 800 ευρώ τσάντα από τον 800 ευρώ μισθό σου. Όχι. Ο άλλος δεν μπορεί να σου πάρει γιατί έχει και αυτό τα έξοδά του, έχει το αμάξι του, έχει το ενοίκιό του, τελείωσε. Όχι. Επένδυσε λίγα από αυτά τα χρήματα έτσι ώστε να μπαίνεις σε καλύτερα μέρη, να έχεις καλύτερες επιλογές και στο σώμα σου. Να χτίσεις κι άλλο μυϊκό ιστό, γλουτούς, ένα θηλυκό σχήμα και αναλογίες, να αυξήσεις τις επιλογές σου, να αυξήσεις την αξία σου στη σεξουαλική αγορά. Έτσι αυξάνει την αξία σου στη σεξουαλική αγορά. Με το να γίνεις πιο ελκυστική. Γιατί αυτό εκπέμπει και μια γονιμότητα που τρελαίνει τους άντρες, ή το αν είναι ο άλλος πάμπλουτος, είτε είναι ο άλλος ένας απλός καλυμμένος άντρας, θα τον ελκύεις ευκολότερα. Φυσικά, εσύ δεν θέλεις κάποιον απαραίτητα πάμπλουτο, θέλεις κάποιον ικανό και οικονομικά ελεύθερο και ανεξάρτητο, δυνατό. Και μετά, αφού βρεις αυτόν τον ικανό άντρα,
Έως τότε δεν πρέπει καν να σε βλέπουν με ό,τι να είναι άντρες, αυτοί οι άντρες υψηλής αξίας. Αλλιώς δεν θα σε εκτιμήσουν. Δεν θα σε εκτιμήσουν. Γιατί αυτοί οι άντρες θέλουν κάτι σπάνιο, θέλουν κάτι πολύτιμο. Θέλουν να έχουν δύναμη, ισχύ, στάτους. Η γυναίκα, η σοβαρή γυναίκα και η πανέμορφη ελκυστική σεξι γυναίκα δίπλα σε έναν άντρα ανεβάζει το στάτους του. Δεν είναι κακό αυτό, έτσι λειτουργούν τα πράγματα, να ξέρετε. Και δεν είμαι εδώ να σχολιάσω αν είναι καλά ή κακά, σας λέω πώς λειτουργούν. Και όποια θέλει, το εκμεταλλεύεται αυτό υπέρ της, όποια δεν θέλει, συμβιβάζεται. Κάνεις ό,τι θέλεις με τη ζωή σου. Από εκεί και πέρα, αυτός ο άντρας δεν θέλει κάτι που είναι καθημερινό και συνηθισμένο και έχεις καθημερινούς τύπους άκυρους και ανίκανους. Όχι. Θέλει κάτι σπάνιο, πολύτιμο, που δεν διστάζουν να σε προσεγγίσουν επειδή είσαι τόσο σεξι, που διστάζουν να σου μιλήσουν επειδή είσαι τόσο ελκυστική, που κομπλάρουν μόνο πάνω να σου μιλήσουν επειδή εκπέμπεις αυτή την θηλυκότητα που κομπλάρει τους ανίκανους άντρες. Και έτσι θα έρθει μόνο αυτός ο ικανός και είσαι ήδη σπάνια, οπότε θα έχει έναν λόγο να σε επιλέξει, να σε κερδίσει, να σε κυνηγήσει και boom. Μετά έχεις τον ικανό άντρα. Ωραία. Και τώρα της είπα, αφού τον βρεις, τελείωσε μετά το παιχνίδι. Αυτά δεν είναι τίποτα. Γιατί αυτά είναι επιφανειακά. Τα υλικά αγαθά είναι ασήμαντα. Δόξα τω Θεώ, με έχει φωτίσει εδώ σε μένα να έχω την ονειρευόμουν στη ζωή μου και να μην ασχολούμαι πλέον μόνο με τα επιφανειακά, αλλά να παίρνω ανώτερα πράγματα, ακίνητα και το καθεξής. Αλλά αυτός ο άντρας, ο ικανός μετά, δεν βγάζει 1000, δεν βγάζει 3 το μήνα, δεν βγάζει 5 κάπα τον μήνα. Μπορεί να βγάζει και 5. Αν βγάζεις 3 στην Ελλάδα είσαι ήδη εντάξει, είσαι ήδη ελεύθερος. Ιδανικά όμως, αν βγάζει 5, 10, 20, 30, 40 τον μήνα, δεν τον νοιάζει καν να πετάξει 1000 ευρώ σε μια χαζή τσάντα YSL και DSL και Diesel και δεν ξέρω εγώ τι, τις ανοησίες που θέλετε να αγοράσετε. Δεν υπάρχει κάτι κακό. Ωραία, είναι αυτά, παίζεις, χαίρεσαι λίγο. Πάρε και κανένα μόνη σου. Δεν χάθηκε ο κόσμος από τα λίγα χρήματά σου. Το θέμα είναι ότι δεν αξίζει. Πρέπει να συγκεντρώσεις αυτά τα λίγα χρήματα που έχεις, να τα μοχλεύσεις για να αυξήσεις τις επιλογές σου, να ζεις μια πιο ελεύθερη, άνετη ζωή και να είσαι και χαρούμενη. Γιατί σίγουρα θα είσαι πιο χαρούμενη με έναν ικανό άντρα. Και άκου, πολυδιάστατα. Και αυτός ο άντρας που βγάζει 5, 10, 20 χιλιάρικα το μήνα, δεν νοιάζεται να πετάξει 500, 1000, 2, 2,5, να σου πάρει και ένα δώρο στα γενέθλιά σου, δεν ξέρω εγώ τι, ή στη γιορτή σου ή στην επέτειό σας κάθε χρόνο και 5-10 κάπα και να σου πάρει και αμάξι στο μέλλον. Δεν νοιάζεται, γιατί δεν είναι σημαντικά αυτά τα λίγα χρήματα για αυτό, δεν τον νοιάζει. Τώρα είσαι σε φάση που δεν μπορεί να σου πάρει ο άλλος ούτε ένα δώρο των 100 ευρώ. Και ταυτόχρονα δεν είσαι και χαρούμενη με άλλους τρόπους. Δεν σε ικανοποιεί ίσως πλήρως σεξουαλικά, δεν σε βγάζει έξω, έχεις βαρεθεί, κάνετε τα ίδια πράγματα όλη την ώρα, δεν σου ανοίγει την πόρτα, δεν είναι και πολυδιάστατος αλλά και gentleman και κυρίαρχος και οικονομικά δυνατός και να έχει αυτοπεποίθηση, δεν γυμνάζεται, έκανε λίγο γυμναστήριο και όταν ξεκίνησατε να βγαίνετε χαλάρωσε το μάτι και αυτό έχει βάλει λίπος, έχει γίνει λιπαρός. Τι να το κάνεις, ξέρεις ότι νιώθεις έτσι. Οπότε, ώρα να αναβαθμίσεις το σώμα σου, γιατί αυτό θα ανεβάσει την αξία σου και θα αναβαθμίσει τις επιλογές σου. Δεν λέω πως αν δεν έχεις σώμα δεν έχεις αξία. Αλλά ζούμε σε ένα επιφανειακό κόσμο. Δεν σου λέω τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Σου λέω πώς λειτουργούν τα πράγματα. Και θέλουμε δεν θέλουμε, στον κόσμο που ζούμε, οι γυναίκες μεγάλο μέρος της αξίας τους κρίνεται από την εξωτερική τους εμφάνιση. Είναι το περιτύλιγμα. Και επηρεάζει πάρα πολύ τις επιλογές σου. Και μετά αυτός ο άντρας δεν νοιάζεται καν. Και κάνεις και ζωάρα, είσαι και χαρούμενη και με άλλους τρόπους. Αν είναι πραγματικά πολυδιάστατος και ικανός, μπορεί να σε ικανοποιήσει, σε βγάζει, σε παίζει, περνάτε όμορφα, αγαπιέστε, γελάτε, και σε κάνετε. Για να μην έχει και το στρες το οικονομικό και να κάνεις ό,τι θες με τα λίγα χρήματα που βγάζεις. Αν θες να δουλεύεις, μπορείς να δουλεύεις 100%. Και ως γυναίκα μπορείς να προσπαθήσεις να ανεβάσεις τις χρηματορροές σου και τα είσοδά σου. Αλλά έτσι όπως βλέπω εγώ τον κόσμο, και πιστεύω περισσότερος κόσμος συμφωνεί μαζί μου, δηλαδή δεν λέω τρελά πράγματα. Τα εξηγώ αρκετά λογικά, θεωρώ. Οι γυναίκες είναι φτιαγμένες έτσι ώστε να κάνουν οικογένεια, παιδιά, να τα μεγαλώσουν. Μπορείς να δουλεύεις αν θέλεις, απλά τοποθετείς έξτρα στρες πάνω σε όλο αυτό. Γιατί πάλι, μπορεί να είστε νέες να το βλέπετε αυτό το βίντεο, μπορεί να μην το έχετε νιώσει ακόμα. Όταν μείνεις έγκυος, είσαι ευάλωτη. Χρειάζεται έναν άντρα να σε υποστηρίξει. Όταν γεννήσεις, πάλι είσαι ευάλωτη και ευαίσθητη. Δεν μπορεί να κοιμάσαι, πρέπει να προσέχεις το μωρό. Πολλές που είστε νέες μπορεί να με κράξετε στην αρχή αυτού του βίντεο, αλλά όταν γεννήσετε θα καταλάβετε πόσο αγαπάτε αυτό το μωρό και πως είναι πραγματικά ένας από τους σκοπούς της ζωής. Όταν το πιάσετε στην αγκαλιά σας και κλάψετε όλη φορά. Τότε θα το νιώσετε. Και τότε θα καταλάβετε τι χάνατε τόσο καιρό. Οπότε,
Αυτό που πρέπει να καταλάβετε είναι ότι πρέπει να συγκεντρωθείς. Μπορείς να δουλέψεις αν θέλεις, παροδικά. Μπορείς να δουλέψεις μια ζωή αν θέλεις, εντάξει, να γίνεις γυναίκα καριερίστα. Αλλά θα καταλάβετε στη διάρκεια του χρόνου ότι άλλα πράγματα έχουν σημασία και βαρύτητα και να προσέχετε το ναό σας που είναι το σώμα σας, γιατί αυτό θα είναι βάση στις επιλογές σας, θα σας κάνει ελεύθερες μετά μια ζωή και θα έχετε και πρώτα ο Θεός να βρείτε και τον άντρα στο πλάι σας, ο οποίος μπορεί και να σας ικανοποιεί και να σας υποστηρίζει και να στέκεται στο πλάι σας και να ανεβάζετε εσείς αυτόν και να προσέχει αυτό σε εσάς και να σας προσφέρει τα πάντα. Γιατί θα τον νοιάζει κιόλας, επειδή είναι μικρό ποσοστό του συνολικού του net worth και των χρηματορών του. Οπότε δεν τον νοιάζει καν, δεν τον ανησυχεί καν. Είναι σαν να λέω ότι για μένα το να κάνω 100 κιλά μια άσκηση είναι εύκολο. Γιατί μπορώ να κάνω 200 κανονικά. Ενώ για άλλον τα 100 κιλά αυτά είναι το μέγιστο, δεν μπορεί να το κάνει. Το κάνει μια φορά στα 5 χρόνια και μετά τραυματίστηκε. Καταλάβατε τι εννοώ. Ο καθένας έχει διαφορετικές δυνατότητες. Ο κάθε άντρας μπορεί διαφορετικά πράγματα. Αντίστοιχα, λειτουργούν και τα οικονομικά. Αυτό να έχετε στο νου σας, οι γυναίκες εκεί πέρα έξω που σας βλέπω να βασανίζεστε με μέτριους άντρες, μην χάνεις χρόνο γυναίκα. Συγκεντρώσου στο σώμα σου, αναβαθμίσου και θα εκτοξευθείς. Και παρεμπιπτόντως, πείτε μου αν θέλετε να κάνω και part 2, όχι μόνο για το πώς να αποκτήσεις αυτόν τον άντρα. Αυτό είναι το 50% του παιχνιδιού. Το άλλο 50% είναι πώς να τον κρατήσεις. Εννοείται. Γιατί αυτός ο άντρας έχει και απαιτήσεις. Πώς ανεβάζεις τα στάνταρ σου και έχεις απαιτήσεις, έχει απαιτήσεις και αυτός που έχει απέναντί σου, αν είναι αρκετά ικανός. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω part 2 γι' αυτό. 1. Και νούμερο 2, και αυτό που είπα το να ασκήσετε, να χάσετε λίπος, να σφίξετε, όλοι σας ασκούνται πλέον. Δεν αρκεί απλά να ασκήσει. Πρέπει να γίνεις κλεψίδρα, σφιχτή Ελληνίδα θεά με λίτα αναλογίες, να κλέβεις ανάσες, να είσαι απίστευτα σεξι, να σε βλέπουν και να ιώνουν, να μαλώνουν τα ζευγάρια στην παραλία. Όταν σε κοιτάνε οι άντρες, όταν σε βλέπουν να περπατάς με τα κουνάρες και είσαι όχι 10 στα 10, 60 στα 10. Αυτό είναι. Αυτό εννοείται μόνο εγώ μπορώ να σας προσφέρω. Αν δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις για σύσφυξη, απώλεια λίπους, elite σχήμα και σεξι αναλογίες, στείλ μου τη λέξη κλεψίδρα στο Instagram. Μιλάμε σύντομα και πείτε μου κάτω στα comments αν θέλετε part 2.